είναι πια τελείως αμερικανάκι. Τραγουδάει μόνο στα αγγλικά, γιατί όταν την πίνει ελληνικότατα. Έρχομαι στο φίλο μου περισσότερο για τον αρχιλέ του παρά για την παρέα του. Άντε να πω εκεί. Η εγγονή μου έστραβωσε. Καλά μπορούσες να τη δεις, μιλάμε. Δάγκωνε τα χίλια της από τη μαγαρίτσα διαγιά της Θεός χωρέστη. Τι έκανα. Γαμώ το κέρατό μου, παππού, Γίνεσαι ρεζίλη. Χαλάρωσε. Αυτός ο κόσμος εδώ σε αγαπάει, σε σέβεται. Και εγώ τον αγαπάω. I didn't know what was going on, but she was definitely pissed off in Greek. Έχεις πάρει ναρκωτικά τώρα. Άκου να σου πω. Είμαι μια γαμημένη κουτίδα στο σύμπαν και ο χρόνος μου τελειώνει. Γιατί να μην απολαύσω ό,τι μου έχει απομείνει, Γιατί κατάτησα ιδέα γι' αυτό. Καλά, δεν σε άκουσε κανέναν. Ο παππούς ήταν από τους πρωτεργάτες του ρεβέτικου. Αυτή τη μουσική προσπαθείς να διασώσεις. Μόλι μιλάς εσύ που βρίσκεσαι παράνομα στη χώρα. Έχεις πολύ μίσος μέσα, κορίτσι μου. Η θεραπεία είναι η αγάπη ή ο θάνατος. Λοιπόν, μάζεψε τα πράγματα σου και σηκωθήκα τώρα. Τώρα! Γιατί? Γιατί ειδοποίησα την αστυνομία και θα έρθω να σε μαζέψουν αύριο το πρωί. Apparently, Mendes fled the country that night, probably back to Queens. You know, that's one thing about these men. When they want to, they can just vanish. Η αδελφή μου έμεινε έγκυος το καλοκαίρι του 68. Το καλοκαίρι των λουλουδιών και του έρωτα. Ο πατέρας του παιδιού ήταν μουσικός. Τον φωνάζαμε Μαύρη Αστραπή από τον τρόπο που έπαιζε την κιθάρα. Ήταν Αμερικανός στρατιώτης στην βάση εδώ. Του άρεσε πολύ η μουσική μας και ερχόταν στο καφέ Θήβα και έπαιζε μαζί μας. Ήθελε να μάθει. Η αδελφή μου λάτρευε τα μπλουζ. Ακούγοντάς τον να παίζει, τον ερωτεύτηκε. Εκείνος όμως ήταν άγριος. Μας άρεσε ο τρόπος που έπαιζε μουσική, αλλά δεν συμφωνούσαμε σε αυτό το δεσμό, κανείς, ούτε κι εγώ. Από τότε που έμεινε έγκυος, δεν της επιτρέπαμε πια να έρχεται να παίζει μαζί μας. Ήμουνα κι εγώ τότε λίγο στενόμυαλη. Και εκείνη ήτανε, Θεέ μου, ήτανε τόσο όμορφη, τόσο ωραία, φορούσε λουλούδια στα μαλλιά. Πολύ πιο ωραία από μένα και εγώ τότε ήμουν αρκετά όμορφη. I always need a way to take myself away. It's taken makers hours. It's taken powerful powder.
Ήταν ένα πρωινό μετά από μια φοβερή καταιγίδα, όταν βρέθηκε το πτώμα της στις αποβάθρες. Επίσημα, η υπόθεση δεν ξεκαθαρίστηκε ποτέ. Φυσικά έχουμε όλοι τις θεωρίες μας. Όσο για το μωρό, δεν ξέρουμε τι απέγινε. Δεν βρέθηκε ποτέ. Λοιπόν, απάντησα στην ερώτησή σου. Δεν καταλαβαίνω. Είναι γιατί δεν μου τα έχεις πει νωρίτερα όλα αυτά. Γιατί ήσουν πάρα πολύ μικρή. Δεν ήθελα να σε τρομάξω. Ναι, αλλά θα μπορούσα να μου το έχεις πει αργότερα. Γιατί να με πίστευες. Πιθανότατα θα σε ρώταγαν, παίρνεις τα φάρμακά σου. Τα παίρνεις, He's so crazy. I know that he loves Greece and music and the culture and all, but all he does is complain about it and talk shit about the Greeks. Acolyte wouldn't grant an interview to a single member of the Greek press, not even a little university newspaper, and yet he decides to go on local TV with the one Greek who probably hates him more than anything else. I tried to talk him out of it. Καλώς ήλθατε στις στιγμές. Απόψε έχω τη χαρά να έχω πάλι κοντά μου τη διδάκτορα, συγγραφέα και καταξιωμένη εθνομουσικολόγο, κυρία Θέαλα. Μαζί μας είναι και το νέο φαινόμενο της pop που έρχεται από την Αμερική και σαρώνει πραγματικά την Ελλάδα, ο Acolyte. Σας ευχαριστώ και τους δύο που είστε κοντά μου απόψε. Εμείς. Την τελευταία φορά που ήσασταν σε αυτή την εκπομπή, κυρία Λάβα, εκφράσατε τη διαφωνία σας σχετικά με τη μουσική του Acolyte. Συγκεκριμένα τον κατηγορήσατε ότι κλέβει τη δική μας μουσική και μας την πουλάει πάλι πίσω. Θα ήθελα καταρχάς να δώσω στον Acolyte την ευκαιρία να απαντήσει. Ναι, μάλλον είναι αλήθεια. Εξαρτάται πώς το βλέπετε. Ωραία. Άρα μιλάς ελληνικά. Επίσης μιλάω και αρχαία ελληνικά. Μπράβο! Μπράβο! Αυτό είναι. Άρα να υποθέσουμε ότι δεν είσαι ακόμα μια ωραία φατσούλα. Βασικά αυτό είναι. Μια ωραία φατσούλα. Ωστόσο, διάβασα κάπου ότι τελείωσε στο κολέγιο χωρίς καμία βοήθεια από τους γονείς σου ή το κράτος. Έβγαλα το κολέγιο πουλώντας πρέζα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ αστείο αυτό που λέτε, κυρία Acolyte. Κι όμως δεν είναι. Ελληνικά, στο κολέγιο σπουδάζεις. Βασικά σπούδασα αγγλική φιλολογία και έκανα και ελληνικά με κατεύθυνση την ποίηση. Αυτό που λες τώρα μας φέρνει σε ένα άλλο ζήτημα που σου καταλογίζει, κύριε Λάβα. Ότι τραγουδάς μονάχα στα αγγλικά, γιατί αυτό. I'm American, you know. Και τότε γιατί πηδικίζεις τη δική μας μουσική. Πολλά από τα τραγούδια τα οποία και εσένα που μάζεις τόσο πολύ είχαν ηχογραφηθεί στο New York από ποια κατάγομαι. Ναι, αλλά στα ελληνικά. Αλήθεια, Acolyte. Γιατί δεν τραγουδάς στα ελληνικά εφόσον βρίσκεσαι. Βασικά απευθύνομαι σε νεανικό κοινό. Οπότε αν δεν ξέρει αγγλικά, ας πάει να μάθει.